Οι διεργασίες που μπορεί να κάνει μια κεντρική κλιματιστική μονάδα είναι ψήξη, θέρμανση, ήγρανση, αφήγρανση και φίλτρανση. Σε χειρουργία και clean rooms, όπου η ποιότητα του αέρα επηρεάζει την έκβαση μιας επέμβασης και την ποιότητα ενός προϊόντος που κατασκευάζεται, η επιλογή κεντρικών κλιματιστικών μονάδων υγειονομικού τύπου αποτελεί μονόδρομο. Η συμμόρφωση με υγειονομικά πρότυπα στις εφαρμογές αυτές επιβεβαιώνει ότι η εγκατάσταση ακολουθεί τις βέλτιστες πρακτικές του κλάδου του κλιματισμού και αερισμού. Τα πρότυπα υγειονομικού σχεδιασμού κεντρικών κλιματιστικών μονάδων είναι τα DIN 1946 μέρος 4, VDI 6022 μέρος 1 και η N13053 και το καθένα από αυτά αναφέρεται σε υγειονομικά χαρακτηριστικά για διαφορετικά πεδία εφαρμογής. Οι υγειονομικού τύπου κεντρικές κλιματιστικές μονάδες είναι εκείνες που πληρούν το σύνολο των απαιτήσεων που περιγράφονται στα παραπάνω πρότυπα και πιστοποιούνται για τη συμμόρφωση αυτή από ανεξάρτητο οργανισμό. Οι μονάδες που διαθέτουμε έχουν πιστοποιημένα κορυφαία τεχνικά χαρακτηριστικά, ενώ κατασκευάζονται από πιστοποιημένες γραμμές παραγωγής που εξασφαλίζουν σταθερά τη βέλτιστη ποιότητα. Παράλληλα, οι μηχανικοί της εταιρείας μας παρέχουν υψηλής τεχνογνωσίας πληροφορίας και υποστήριξη πριν, μετά και κατά τη διάρκεια της μελέτης.